Καλησπέρα σε όλους τους αναγνώστες του GameWorld.gr. Σήμερα ξεκινάει η εκπομπή Retro Gamers, με την οποία θα ασχοληθούμε με παλιά και αγαπημένα retro games. Είναι η δεύτερη εκπομπή του GameWorld.gr μετά το Game Maniacs. Η τρίτη θα είναι οι users που θα παίξουμε live μέσω live event στο κανάλι μας. Οι Retro Gamers λοιπόν είναι μια εκπομπή που απευθύνεται σε όσους έχουν ασχοληθεί με παλιότερα retro games, αλλά και σε αυτούς που θέλουν να μάθουν το τι έγινε τότε, πώς ξεκίνησαν τα games. Θα ασχοληθούμε με παλιούς υπολογιστές, παλιές κονσόλες, γενικότερα με όλο το φάσμα των games, θα καλύψουμε όλα τα γούστα και πραγματικά δεν ξέρω αν θα καταφέρετε να αισθανθείτε την ατμόσφαιρα που είχαμε ζήσει εμείς οι παλιότεροι. Προσωπικά είμαι 30 και ξεκίνησα το 1988 να ασχολούμαι. Δεν ξέρω αν θα καταλάβετε αυτή την ατμόσφαιρα και το τι έβγαζαν τα παλιά games, το gameplay που είχαν και που μας ταξίδευε πραγματικά και η μουσική τους ειδικά, γιατί πολλά από αυτά είχαν εξαιρετικό soundtrack. Από πλευράς γραφικών θα δείτε από 2D μέχρι σκουπίδια, ας το πούμε έτσι, τα οποία σκουπίδια όμως για την εποχή τους κάποια από αυτά ήταν αριστουργήματα. Να πούμε ότι το email μας για την επικοινωνία μαζί σας είναι το retro@gameworld.gr. Στείλτε μας εκεί ιδέες, προτάσεις, ποια retro games θέλετε να δείτε, ποιους retro υπολογιστές, ποιες retro κονσόλες, αλλά και ποια παιχνίδια συγκεκριμένα και γενικά τι θέματα θέλετε να αναπτύξουμε. Επίσης, αν ασχολείστε οι ίδιοι με retro games, φυσικά υπάρχει το Game Maniacs για να μας δείξετε τη συλλογή σας και γιατί όχι να έρθετε και εδώ στο στούντιο του GameWorld.gr και να συζητήσουμε μαζί και να παίξουμε παλιά και αγαπημένα retro games. Για να μην χρονοτριβούμε όμως άλλο, ας ξεκινήσουμε κατευθείαν με το πρώτο μας επεισόδιο, όπου αποφάσισα να ασχοληθώ με ένα θέμα που κάποιοι δεν το περιμένατε. Δεν θα έχουμε στο πρώτο επεισόδιο κάποιον παλιό υπολογιστή, κάποια παλιά κονσόλα, αλλά επειδή πολλοί από εσάς ρωτάτε το πώς μπορείτε να έχετε ένα arcade στο δωμάτιό σας, δεν θα σας δείξουμε ακριβώς πώς θα έχετε ένα ολόκληρο arcade, γιατί αυτό έχει κάποιο κόστος και θα το αναλύσουμε σε επόμενες εκπομπές, αλλά θα σας δείξουμε πώς είναι να επιχειρήσετε να κάνετε το PC σας arcade. Δείτε τι εννοώ, καθώς αυτή τη στιγμή προχωράμε στην αποκάλυψη ενός πολύ έξυπνου αντικειμένου που δεν το έχετε καν φανταστεί. Έχουμε ένα ειδικό unboxing ενός αντικειμένου, το οποίο δεν ξέρω πόσοι από εσάς έχετε καταλάβει περί τίνος πρόκειται, αλλά πραγματικά είναι το απόλυτο περιφερειακό που μπορεί να αγοράσει ένας PC gamer. Είναι το Double Arcade Pro Fighting Stick. Όπως καταλάβατε, είναι δύο χειριστήρια μαζί με buttons, τα οποία συνδέονται με USB στον υπολογιστή σας. Είναι το απόλυτο εργαλείο που μπορεί να αγοράσει κάποιος που αγαπάει το MAME και τα arcade γενικότερα, που έχει λιώσει στα coin-op, έχει δώσει τα λεφτά της ζωής του και θέλει να τα παίξει σπίτι του με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Είναι αντίγραφο από καμπίνα, το οποίο κατασκευάζει η Sitong, η κινέζικη εταιρεία με την άδεια της Capcom. Περισσότερες πληροφορίες μπορείτε να βρείτε στο stjjyg.com, όχι ότι θα καταλάβετε κάτι, στα κινέζικα είναι όλα. Οι διαστάσεις του είναι 60 εκατοστά μήκος, 20 εκατοστά πλάτος και 12 ύψος. Και πάμε να το ανοίξουμε ευθύς αμέσως. Αφαιρούμε αυτά τα πρόχειρα προστατευτικά. Να πούμε ότι το βάρος του είναι 3,15 κιλά και ότι μπορείτε να το βρείτε μόνο στο eBay, σε σχετική αγγελία, την οποία δίνουμε με link στο description αυτού εδώ του βίντεο. Από κάτω, όπως βλέπετε, έχει βεντούζες, έχει 8 βεντούζες για να στηρίζετε πολύ καλά στο γραφείο σας, 4 και 4 αντίστοιχα. Αποτελείται από σκληρό γυαλιστερό πλαστικό, το βλέπετε εδώ στο πάνω μέρος του. Έχει 6 buttons για το κάθε χειριστήριο και 2 επιπλέον buttons, τα οποία είναι για το credit και για το one player, και credit και two player αντίστοιχα. Εδώ υπάρχουν σύμβολα από χαρακτήρες της Capcom. Βλέπετε εδώ Ryu και Bison, εδώ αντίστοιχα πρέπει να είναι Vega και Ken. Να πούμε ότι το αγοράσαμε από το eBay για λογαριασμό του unboxing και θα παίξουμε ευθύς αμέσως στο PC μας για να το δούμε και στην πράξη. Μαζί με το Double Arcade Pro Fighting Stick λαμβάνετε και αυτό το σακουλάκι, το οποίο περιέχει 2 extra buttons, τα οποία μπορείτε να αντικαταστήσετε σε περίπτωση που σπάσετε κάποια από τα υπόλοιπα, από τα νεύρα σας, από την πολλή χρήση κτλ. Το κόστος του είναι 60 ευρώ συν τα μεταφορικά και συνδέεται στο PC με θύρα USB για να μπορείτε να παίξετε
όχι μόνο τα MAME αλλά και οποιοδήποτε game από κονσόλα επιθυμείτε. Πάμε λοιπόν να το δούμε ευθύς αμέσως εν δράση, γιατί πραγματικά πρόκειται για ένα εκπληκτικό προϊόν. Είμαστε έτοιμοι να δοκιμάσουμε το Double Arcade Fighting Stick μαζί με δύο αναγνώσεις του Game World. Πρώτος θα είναι στην παρέα μας ο Νικόλης Ασημάκης, Ζερατόθ. Καλό. Και θα φορτώσουμε τι άλλο από MAME. Ήδη το έχουμε βάλει να φορτώσει. Λοιπόν, τι game να παίξουμε? Golden Axe ίσως. Golden Axe. Μερικές φορές πάντως αναγνωρίζει το αριστερά χειριστήριο ως Player 2 και το δεξιά ως Player 1, είναι ανάλογα τη φάση, αλλά καλό είναι πριν ξεκινήσετε να τα αριθμίσετε τα buttons, παιδιά. Ήδη αρχίζει τη βαβούρα. Να βλέπετε Joy 2 up, τώρα έτσι όπως τα έχουμε βάλει. Είναι δηλαδή Joy 2 αυτό και Joy 1 το δεξιά. Έχει 3 buttons, χτύπημα, άλμα και μαγεία. Ok, we are ready. Βάλαμε credits πολλά, το ταΐσαμε. Φύγαμε. Ποιο παίρνεις εσύ? Πάρ' τον άλλο. Ο Νάνος είναι λιγότερο καλός σε μαγεία, καλύτερος σε μιλή. Ο Warrior είναι κάτι στο ενδιάμεσο σε μιλή και μαγείες, ενώ η Αμαζόνα είναι κορυφή σε μαγείες, δηλαδή βγάζει το δράκο, τα βγάζει όλα. Αυτό είναι μαγεία. Το δεύτερο button είναι μαγεία. Όχι, το τρίτο. Ναι, σωστά. Μαγείες είναι στο πάνω μέρος. Καλά, Golden Axe, εντάξει, πιστεύω πολλοί από εσάς έχετε παίξει. Η ανταπόκριση είναι πάρα πολύ καλή. Να το δείξουμε και στην κάμερα. Αυτά που σκότωνε, ξέρω εγώ, παιδάκια και πολίτες και έτσι, τα είχε μόνο στην arcade έκδοση. Δηλαδή όσοι την έχουν παίξει, ξέρω εγώ, σε Amiga ή σε κονσόλες, δεν είχε τέτοια έτσι special. Και φυσικά όποιος καβάλαγε όχημα, εντάξει, ήταν άφθοντας. Κοίτα εδώ. Και αυτό επίσης το animation δεν το είχε, ας πούμε, τουλάχιστον στην Amiga που το έπαιζα εγώ. Εδώ επίσης αν το βάζεις, ναι, και στην Amiga υπήρχε εξής τσιτιά, ότι έβαζες τους νάνους στη γωνία, ξέρω εγώ. Και τους ξέσπιζες και τους τα παίρνεις όλα, ας πούμε. Άμα στριμώχνεις νάνο στη γωνία, του παίρνεις ό,τι μαγεία είχε. Κάτι που μπορεί να κάνεις εδώ. Το βάλισα κι εγώ. Όχι, το κοιτάς και είναι από την άλλη γωνία. Αλλά να ρίξω κι εγώ μαγεία και εντάξει είναι ακόμα νωρίζουμε. Τους έχω και έτσι. Έχω το όχημα. Άστο, το βάζω γωνία και το μέσα. Εντάξει, εύκολα, δεν θέλω μαγεία από το level. Και το εφέ. Ωραίο αυτό το χειριστήριο πάντως. Γενικά και η ανταπόκριση στο χειριστήριο και στα buttons είναι άψογη, έτσι. Ναι, πάρα πολύ καλή. Είναι πολύ ευέλικτο και πιάνει τις κινήσεις. Αλλά όπως είπαμε πριν, παίξετε οποιαδήποτε main game θέλει ρύθμιση. Κοιτάξτε τι γίνεται. Εδώ παίρνεις το δράκο από την τύπισσα. Όπα, αν τον πάρεις τότε. Άρε! Κοίτα! Πώς τους φάω. Ναι. Δεν πρέπει να πάρει το δράκο γιατί μετά θα την κάνει ο δράκος με ελαφρά. Άσε τον πάρω εγώ. Όχι, εσύ να χτύπεις. Ναι, φέρνει fire με το δράκο. Ναι. Χτύπα τότε. Τρέχει! Easy stuff. Πάμε. Άλλη καβαλάρις. Αχ ρε γάμ. Τώρα θα φύγει. Κι όμως, συνεχίζει. Πετάει μπάλες, φίλε, να γυρίσει.
Ας τον άκουσα εδώ. Πίδα βρε πάνω του, πίδα. Πάρ' το. Πάρε ένα. Πάρε αυτό. Εδώ θα είναι ζωή άμα κάνεις μαλακία. Μαγεία. Φύγε μία. Φύγε. Είδα το σπάτ. Το πέταξε στον αέρα. Τελικά, ναι. Έλα. Πάει κι αυτός.
Ένα 20 λεπτάκι gameplay είναι. Λοιπόν, αυτό το Golden Axe είναι 20-25 λεπτά διάρκεια. Θα δοκιμάσουμε λοιπόν να παίξουμε το αμέσως επόμενο παιχνίδι για να τεστάρουμε το Double Arcade Pro Joystick.
Και έχουμε κοντά μας τον Μπάμπη Χαραλάμπους, Big Boss. Γεια χαρά. Γνωστό από το Metal Gear Solid τη σειρά. Θα δοκιμάσουμε το επόμενο παιχνιδάκι, το οποίο θα είναι... Έλα, Street Fighter, έλα. Street Fighter. Επίσης μπορείτε να βάλετε και το Coin 1, ξέρω εγώ, να είναι στο από εδώ χειριστήριο, ας πούμε. Σωστό. Και Player 1 Start, να το βάλετε εδώ. Και Player 2 Start από εδώ, οπότε είναι καλύτερο έτσι. Ξεκινάμε. Βάλε credit από εδώ, ναι. Βάζω κι εγώ, βάζουμε και δύο ξεχωριστές. Είναι κοινά βασικά τώρα. Ναι, πάτα το δικό σου start. Ωραία. Και μπαίνεις. Πες μου εσύ τι θες. Δεν ξέρω εγώ, πάρω Ρίου. Οκ, πάμε αδέρφια. Αδέρφια, δεν είναι φίλοι. Δεν είναι αδέρφια, φίλοι, ναι. Πραγματικά. Εδώ το είχα λιώσει στα arcade, είναι λες και σε arcade. Round 2, fight! Καλά, σώρο. Έκανες τον αέρα ρε φίλε, εντάξει, είναι πολύ δύσκολο να κάνει. Όπο. Απέτυχε. Round 3, fight! Hadouken! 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 Είναι λατωματικό. Ναι. Πάλι. Here goes a new challenge. Ποιος είναι. Εγώ. Τι έγινε παιδιά. Μια χαρά περνάω. Μια χαρά, εσύ, χαλαρά. Ξέρω εγώ πόσο να κάνουμε το γύρισμα 4-5 ώρες. Άσε μάλλον. Φύγε. Με ενοχλείς. Θα Παιδιά, χάσω την αξία σου. είναι και τα παιδιά στις κάμερες εδώ στο μοντάζ, πρέπει να φύγουμε κάποια στιγμή, ξέρω εγώ τι να κάνουμε. Φύγετε. Να σας δώσω τα κλειδάκια και να φύγω, ας πούμε. Γιατί όχι, άμα δεν μ' ακούγεται. Τι το θες να πάρεις αυτό, τι το θες. Βρες δικό σου τώρα, δεν με νοιάζει. Λοιπόν, αυτό ήταν το Double Arcade Pro Fighting Stick της Capcom. Γιατί είμαστε προ, έχει τίποτα. Προφανώς. Βασικά της C-Tonk σε συνεργασία με την Capcom, για να τα λέμε σωστά. Κοστίζει γύρω στα 60 με 70 ευρώ στο eBay, ανάλογα ποια έκδοση θα βρείτε. Και είναι σκάλωμα, όπως είπε και ο Μπάμπης πριν. Δεν έχει την ίδια απόκριση που μπορεί να έχει ένα χειριστήριο arcade, αλλά σε κάθε περίπτωση είναι αρκετά ευέλικτη η μοχλή και τα κουμπιά. Κινέζικο, αλλά μετράει. Link για την αγορά θα βρείτε στην περιγραφή και νομίζω ότι είναι και το απόλυτο εργαλείο για οποιοδήποτε PC. Εσείς μείνετε συντονισμένοι στο GameWorld.gr για περισσότερα βίντεο. Κάντε like αν σας άρεσε το χειριστηριάκι και φυσικά share στο Facebook και εγγραφή στο κανάλι μας για περισσότερα βιντεάκια. Κάτσε το πάρω αυτό. Όχι, δεν το παίρνεις. Έχει και βεντούζες. Δεν το παίρνεις και περιμένω και ρεβάνς ακόμα. Αυτό ήταν λοιπόν το πρώτο επεισόδιο της εκπομπής Retro Gamers. Μένετε συντονισμένοι στο GameWorld.gr. Θυμίζουμε το email μας retro@gameworld.gr. Κάθε Παρασκευή κοντά σας και το κυριότερο απ' όλα ξεκινάει και η εκπομπή Users πολύ σύντομα μέσω live event το πιθανότερο. Ενδέχεται να είμαστε και μαγνητοσκοπημένοι στην αρχή, θα το δούμε αυτό. Αλλά παίζει πολύ δυνατά να βγούμε και ως live event οι Users όπως μας έχετε συνηθίσει εδώ στο FM 103,3. Εδώ πλέον με live τηλεοπτική εκπομπή που να την πούμε YouTubeική, όπως και να έχει. Θα είναι τρίτη εκπομπή που ξεκινάμε εδώ στο GameWorld.gr και μάλλον θα κρατήσουμε αυτές τις τρεις γιατί πραγματικά δεν υπάρχει χρόνος για reviews, για μοντάζ,
Καταλαβαίνετε ότι είμαστε κάθε μέρα στο πόδι. Ευχαριστούμε που μείνατε κοντά μας. Ελπίζουμε να σας άρεσε το πρώτο επεισόδιο και στη συνέχεια, στα επόμενα, να είστε βέβαιοι ότι θα προχωρήσουμε σε πολύ σημαντικές αποκαλύψεις. Όπως αυτή του Magnavox Odyssey της πρώτης κονσόλας. Γεια χαρά παιδιά!